Το αντικείμενό μας είναι η φιλοσοφία και πιο συγκεκριμένα η ενότητα ηθική. Ο σκεπτόμενος φιλόσοφος. Οι στόχοι μας αφορούν τα ερωτήματα: τι είναι η ηθική στάση, ποιες αρχές την καθορίζουν, πώς η στάση μας οφείλει να οδηγεί στην ευδαιμονία, την ευτυχία δηλαδή του συνόλου. Λέξεις κλειδιά που θα μας απασχολήσουν. Ας ορίσουμε καταρχάς τι είναι η ηθική στάση. Πρόκειται για μορφή αρμονίας που συντελεί στην πραγμάτωση της ευδαιμονίας του συνόλου. Αφορά μάλιστα την τέλεια εκδήλωση των ψυχικών μας δυνάμεων και επιτυγχάνεται όταν ακολουθούμε τις εντολές της λογικής, του ορθού λόγου, όταν ελέγχουμε τα πάθη και τις επιθυμίες μας και σεβόμενοι τους άλλους είμαστε ακριβοδίκαιοι απέναντί τους. Επομένως, η ανήθικη στάση ορίζεται ως ανισορροπία και επιλογή του ατομικού συμφέροντος και οδηγεί στη δυστυχία τόσο του ατόμου όσο και του συνόλου. Θα μας απασχολήσει τώρα το ερώτημα: γιατί πρέπει να κάνει κανείς ηθικά ορθές πράξεις αν καταφέρνει να ωφεληθεί σημαντικά βλάπτοντας ή αδικώντας τον άλλο? Απαντήσεις μας δίνουν ο Πλάτωνας. Στην πολιτεία του λοιπόν λέει πως ο άδικος πρέπει να σκέφτεται τη μεταθανάτια τιμωρία, την οποία θα υποστεί. Αναφέρει το χαρακτηριστικό παράδειγμα του Αρδιαίου, το οποίο θα μας απασχολήσει στη λογοτεχνία με αφορμή το κείμενο επί ασπαλάθων του Σεφέρη. Στους αδερφούς Καραμάζοφ, ο Ντοστογεύσκι θέτει το ζήτημα αν όλα επιτρέπονται εφόσον θεωρήσουμε ότι δεν υπάρχει Θεός. Οι ενστάσεις που μπορούν να διατυπωθούν στο σημείο αυτό είναι οι εξής. Ο άθεος και εκείνος που δεν πιστεύει στη μεταθάνατον ζωή, ούτως ή άλλως αδιαφορεί για οποιαδήποτε ηθική αρχή και προσπαθεί να αποφύγει τις κυρώσεις της θεσπισμένης δικαιοσύνης, των νόμων που θεσπίζει το κράτος, η πολιτεία. Τι γίνεται όμως σε αυτή την περίπτωση με την κοινωνική ηθική, με την ηθική του μέσου ανθρώπου ή αλλιώς αυτό που λέμε το κοινό περί δικαίου αίσθημα? Κατά τον Νίτσε, η ψυχική υγεία επιτυγχάνεται με την ελεύθερη, απεριόριστη ικανοποίηση της θέλησής μας για δύναμη. Επομένως, μήπως η ηθική είναι ένας υποκριτικός θεσμός, κατασκευασμένος από τους ανίσχυρους, συμπλεγματικούς ανθρώπους, που πιστεύουν ότι μπορούν να εμποδίσουν την κυριαρχία των ισχυρών? Θα αξιοποιήσουμε τώρα το μύθο ως παιδευτικό εργαλείο, ο οποίος προβάλλει συλλογικά βιώματα και είναι ρευστός ώστε να μας βοηθά να θέτουμε διλήμματα και να αναζητούμε λύσεις. Συνοδεύεται από το φιλοσοφικό λόγο που αξιοποιεί το διάλογο. Απολαύστε τώρα το δαχτυλίδι του Γίγη, έναν μύθο από την πολιτεία του Πλάτωνα.
Εσείς, τι θα κάνατε σε μια τέτοια περίπτωση? Ποια ηθικά ζητήματα εγείρονται στο μύθο του Πλάτωνα? Πώς τα αντιμετωπίζει η πολιτεία και ο μέσος άνθρωπος? Μήπως θα μπορούσαμε να ανακαλύψουμε ποιος είναι ο πιο ηθικός από τους πρωταγωνιστές του μύθου? Σκεφτείτε, γιατί ο Ηρόδοτος δεν αξιοποιεί στην αντίστοιχη νουβέλα του το θέμα του δαχτυλιδιού? Οι ηθικές αξίες σήμερα δεν απασχολούν μόνο σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά προπάντων στο επίπεδο της εφαρμοσμένης ηθικής, επειδή ακριβώς η ωφέλεια του συνόλου και του ατόμου συχνά συγκρούονται, τίθεται ζήτημα δίκαιης διαχείρισης θεμάτων σε πρακτική βάση και τονίζεται η πολιτική διάσταση των προβλημάτων. Πώς ορίζεται η εφαρμοσμένη ηθική σήμερα? Σήμερα μιλούμε για ηθική του περιβάλλοντος, χαρακτηριστικό παράδειγμα η καταστροφή του πλανήτη, για ηθική των επιχειρήσεων, τα περίφημα χρηματιστηριακά σκάνδαλα, βιοηθική, δηλαδή ιατρική ηθική που σχετίζεται με την ευθανασία, τις εκτρώσεις, την κλωνοποίηση, τα γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα, και την νομική ηθική που αγγίζει θέματα όπως θανατική ποινή, πειράματα πάνω σε θανατοποινήτες, κανιβαλισμός. Ένα παράδειγμα εφαρμοσμένης ηθικής, η ευθανασία. Ορίζεται ως θανάτωση βαρέως πάσχοντος για λόγους ευσπλαχνίας. Εφαρμόζεται σε περιπτώσεις σοβαρής ασθένειας ή ατυχήματος, οπότε η ζωή δεν είναι ανεκτή για τον πάσχοντα. Ένα απόσπασμα από τον όρκο του Ιπποκράτη θα μας βοηθήσει στην αναζήτησή μας. Ορίζει λοιπόν την ηθική δέσμευση: δεν θα δώσω θανατηφόρο φάρμακο σε κανέναν, ακόμα κι αν μου ζητηθεί, ούτε θα δώσω συμβουλή που μπορεί να προκαλέσει το θάνατό του. Διακρίνεται σε εκούσια, εφόσον ο ασθενής ζητά από το γιατρό να τον απαλλάξει από τη ζωή, μη εκούσια, όταν ο ασθενής είναι σε κομματώδη κατάσταση. Ενεργητική, ο γιατρός δίνει στον ασθενή κάποια ουσία που επιφέρει το θάνατο, και παθητική ευθανασία, όταν ο γιατρός αποσυνδέει το μηχάνημα υποστήριξης, σταματά τη διατροφή ή τη θεραπεία του ασθενούς. Πώς όμως θα αντιδρούσε ο χριστιανός και η Εκκλησία στο πρόβλημα αυτό? Οι ηθικές αρχές, ου φωνεύσεις και αγάπα των πλησίων σου, πώς λειτουργούν? Και πώς λειτουργεί η καντιανή δέσμευση να μην σκοτώσουμε ποτέ κανέναν και να αντιμετωπίζουμε τους ανθρώπους όχι ως μέσο για την επίτευξη κάποιου σκοπού, αλλά ως αυτοσκοπό? Μήπως η ευθανασία μοιάζει με την υποβοηθούμενη αυτοκτονία, την οποία ο Καντ καταδικάζει, όπως και όλοι μας? Πώς θα έβλεπε ένας ωφελημιστής την ευθανασία? Θα γλίτωνε από πόνους τον ασθενή και τους συγγενείς, από την κόπωση ή τη στεναχώρια για το αγαπημένο τους πρόσωπο? Ποια θέση επομένως θα είχε η ηθική αρχή? Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Και ποιες ισοδύναμες ηθικές αξίες συγκρούονται στην περίπτωση αυτή? Είναι ζήτημα ποσότητας ή ποιότητας το πρόβλημα που μας απασχολεί?
Πώς αξιολογείται το γεγονός ότι σε κάποιες χώρες, όπως στην Ολλανδία, επιτρέπεται υπό όρους η ευθανασία? Επιχειρήματα υπέρ της ευθανασίας. Η ζωή για τον ασθενή είναι ανυπόφορη. Η ορθότητα της διάγνωσης έχει επιβεβαιωθεί από δεύτερο γιατρό ή καλύτερα επιστημονικό κέντρο. Ο ασθενής έχει ζητήσει επανειλημμένως να δοθεί τέρμα στη ζωή του. Είναι ανήλικος και έχουν δώσει τη συγκατάθεσή τους οι γονείς του. Ο ιατρικός τερματισμός της ζωής του γίνεται με πρόσφορο ιατρικό τρόπο. Τι θα γινόταν όμως αν νομιμοποιούνταν η ευθανασία, εφόσον υπάρχουν ασθενείς που θεραπεύτηκαν? Σίγουρα θα μπορούσε να γίνει κατάχρηση του νόμου. Θα διασαλευόταν η σχέση ασθενούς και ιατρικού προσωπικού, γιατί ο ασθενής θα φοβόταν διαρκώς για τη ζωή του. Η συγκατάθεση της κοινωνίας θα λειτουργούσε περίπου ως κοινωνικός δαρβινισμός. Τα αδύναμα μέλη, όσα δηλαδή δεν μπορούν να επιβιώσουν, πρέπει να αφανίζονται. Και βέβαια, οι κληρονόμοι, νομικοί ασφαλιστές θα έκαναν το παν για να ωφεληθούν. Καταλήγουμε λοιπόν στις γενικές αρχές. Η ηθική μας στάση συνδέεται με κρίσεις που υπαγορεύουν τι πρέπει, αλλά και τι δεν πρέπει να κάνουμε και έχει πάντοτε πρακτικό χαρακτήρα. Οι κρίσεις μας οφείλουν να έχουν καθολικό χαρακτήρα επίσης. Άρα οφείλουμε να λαμβάνουμε υπόψη τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των άλλων και να εξετάζουμε τις επιπτώσεις της συμπεριφοράς μας στη ζωή τους. Τελικά, η στάση μας είναι αναγκαίο να διαμορφώνεται από το συνδυασμό της λογικής, της συναισθηματικής και της κοινωνικής νοημοσύνης. Η λογική δεν είναι αρκετή. Το να έρθουμε στη θέση του άλλου και να νιώσουμε ότι ανήκουμε στο σύνολο είναι πολύ σημαντικό. Να χρησιμοποιείς τον άνθρωπο ως σκοπό και ποτέ ως μέσο. Η κατηγορική προσταγή του Καντ ορίζει την καθολική εφαρμογή των ηθικών αρχών παντού στον κόσμο, με τον ίδιο τρόπο, χωρίς διακρίσεις. Με τις απαραίτητες βέβαια διαφοροποιήσεις, ανάλογα με την ιδιαιτερότητα της περίπτωσης. Επιχειρήματα υπέρ του ηθικός ζήν. Οι ηθικές αρχές αδιαμφισβήτητα διασφαλίζουν τη συνοχή των ανθρώπινων κοινωνιών. Υπαγορεύονται από την καθαρή νόηση του λογικού ανθρώπου και φυσικά οι άνθρωποι έχουν έμφυτη την ανάγκη σεβασμού των συνανθρώπων τους. Συμπάσχουν μαζί τους, συνεργάζονται, επικοινωνούν, αγαπούν. Άρα πηγή ηθικότητας είναι σίγουρα και το συναίσθημα, ο αλτρουισμός, η αλληλεγγύη δηλαδή, και η συμπάθεια με την αρχαία σημασία της λέξης. Πρόκειται λοιπόν για την εφαρμογή του πανανθρώπινου αισθήματος της ανθρωπιάς, όπου ο καθένας συμπάσχει με το πρόβλημα του άλλου. Τελικά, οι ηθικές αποφάσεις είναι οι δυσκολότερες που καλούμαστε να πάρουμε και οφείλουμε να διατυπώνουμε ηθικές κρίσεις για κάθε περίπτωση, λαμβάνοντας υπόψη τις καθολικές αρχές που έχει θέσει η παγκόσμια κοινότητα. Τα δεδομένα της ευθανασίας στην Ευρώπη.
Η φιλοσοφία είναι η τέχνη του απορρήν και του σκέπτεστε. Θέτει διλήμματα, προσεγγίζει προβλήματα, αναζητά, ερευνά. Δεν είναι η τέχνη του ευρίσκειν εύκολα και μόνιμα τις λύσεις.